Ας δούμε πώς ξεκίνησε η ιδέα του μηγαδικού αριθμού. Σε κάποιο σημείο της πορείας του ο άνθρωπος κατόρθωσε να χρησιμοποιεί τους φυσικούς αριθμούς, δηλαδή το σύνολο που συμβολίζουν με το γράμμα νη κεφαλαίο και περιέχει τους αριθμούς 0, 1, 2, 3 κτλ. Έτσι δεν είχε κανένα πρόβλημα να μοντελοποιεί καταστάσεις της καθημερινής ζωής και με τη βοήθεια του συνόλου των φυσικών αριθμών να δίνει λύσεις. Παράδειγμα, αν έχουμε μια ζυγαριά, όπου στον α ζυγό υπάρχουν 3 κιλά και στο β ζυγό 5 κιλά, για να βρούμε πόσα κιλά πρέπει να τοποθετήσουμε στον α ζυγό ώστε να ισορροπήσει η ζυγαριά, αρκεί να λύσουμε την εξίσωση χ συν 3 ίσο με 5. Οπότε έχουμε ότι η λύση της εξισώσεως αυτής είναι το 2. Παρατηρήστε ότι το 2 υπάρχει μέσα στο σύνολο των φυσικών αριθμών, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα για την επίλυση της εξισώσεως. Συνεχίζοντας, ο άνθρωπος την πορεία του στο χρόνο βρέθηκε μπροστά σε προβλήματα, η επίλυση των οποίων απαιτούσε τη λύση εξισώσεων της μορφής χ συν 6 ίσο με 3. Η λύση της εξισώσεως αυτής προφανώς είναι το μείον 3. Τώρα κάποιος θα αναρωτηθεί πού υπάρχει το πρόβλημα. Το πρόβλημα μπορούμε να το εντοπίσουμε αρκεί να θυμηθούμε ότι μέχρι τότε οι άνθρωποι ξέρανε μόνο το σύνολο των φυσικών αριθμών και αυτό το σύνολο δεν περιέχει το μείον 3. Οπότε για αυτούς η παραπάνω εξίσωση δεν είχε λύση. Έτσι, για να λύσουν τέτοιες εξισώσεις πήραν το σύνολο των φυσικών και τοποθετώντας μέσα σε αυτούς τους αντιστοίχους αρνητικούς αριθμούς δημιούργησαν το σύνολο των ακεραίων αριθμών. Έτσι, η εξίσωση χ συν 6 ίσο με 3 έχει λύση στο σύνολο των ακεραίων. Η λύση αυτής είναι το μείον 3 και παρατηρήστε ότι το μείον 3 υπάρχει μέσα στο σύνολο των ακεραίων αριθμών. Συνεχίζοντας με το ίδιο σκεπτικό, η προσπάθεια έβρεσης λύσης σε εξισώσεις της μορφής 3 επί χ ίσον με 5 οδήγησε στη δημιουργία των ρητών αριθμών. Γενικά, ρητός είναι κάθε αριθμός της μορφής α προς β, όπου το α είναι ακέραιος και το β ακέραιος εκτός του μηδενός. Έτσι τώρα η εξίσωση 3 επί χ ίσον με 5 μπορεί να λυθεί στο σύνολο των ρητών αριθμών. Μετά από τη δημιουργία των παραπάνω συνόλων μπορούσε να λυθεί ένα πλήθος προβλημάτων. Όμως δημιουργήθηκε ξανά πρόβλημα όταν έγινε προσπάθεια να υπολογιστεί η διαγώνιος τετραγώνου, του οποίου η πλευρά έχει μήκος 1. Επειδή το τρίγωνο αβγ είναι ορθογώνιο, μπορούμε να εφαρμόσουμε το Πυθαγόρειο θεώρημα. Από εκεί βρίσκουμε ότι η διαγώνιος ισούται με ρίζα του 2. Το πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί είναι ότι το ρίζα του 2 δεν υπάρχει σε κανένα από τα προηγούμενα σύνολα. Για να λυθεί αυτό το πρόβλημα δημιουργήθηκε το σύνολο των πραγματικών αριθμών, το οποίο συμβολίζεται με το γράμμα R κεφαλαίο και περιέχει όλα τα προηγούμενα σύνολα. Και επιπλέον περιέχει και όλους τους άρρητους αριθμούς, όπως είναι το ρίζα του 2. Οπότε λύθηκε και το πρόβλημα της ύπαρξης των άρρητων αριθμών. Στην πορεία και στην προσπάθεια επίλυσης της εξισώσεως αχ τρίτης συν β χ τετράγωνο συν γ χ συν δ ίσο με 0, οι μαθηματικοί έπρεπε να λύσουν το πρόβλημα υπολογισμού τετραγωνικής ρίζας αρνητικού αριθμού. Τέτοιος αριθμός δεν υπάρχει στα παραπάνω σύνολα. Έτσι δημιούργησαν το σύνολο των μηγαδικών αριθμών, το οποίο συμβολίζεται με το γράμμα σε κεφαλαίο και περιέχει όλα τα προηγούμενα σύνολα και επιπλέον περιέχει τον φανταστικό αριθμό ι ή αλλιώς τη φανταστική μονάδα ι. Το ι είναι η τετραγωνική ρίζα του μείον 1. Δηλαδή το ι στο τετράγωνο μας δίνει πλην 1. Τώρα μπορούμε να λύσουμε την εξίσωση χ τετράγωνο ίσον με μείον 1 στο σύνολο των μηγαδικών αριθμών. Έτσι, με τη βοήθεια του φανταστικού αριθμού ι κατασκευάστηκε το σύνολο των μηγαδικών αριθμών. Η μορφή των μηγαδικών αριθμών είναι z ίσο με α συν β ι, όπου α, β είναι πραγματικοί αριθμοί. Το α ονομάζεται πραγματικό μέλος του z και συμβολίζεται με real του z και το β ονομάζεται φανταστικό μέλος του z και συμβολίζεται με z. Μερικά στοιχεία από την άλγευρα των μηγαδικών αριθμών.
δυνάμεις του Ι. Αν παρατηρήσουμε στην πρώτη γραμμή τα αποτελέσματα είναι ίδια με τα αποτελέσματα τα οποία έχουμε στην δεύτερη γραμμή. Παρατηρούμε λοιπόν ότι οι δυνάμεις του Ι εμφανίζουν περιοδικότητα 4. Έτσι, αν το Ι είναι εις την νη, διαιρούμε το νη με το 4 και ανάλογα με το υπόλοιπο έχουμε τα παρακάτω αποτελέσματα. Γραφική παράσταση μηγαδικού αριθμού. Για να μπορέσουμε να κάνουμε τη γραφική παράσταση ενός μηγαδικού αριθμού, αρχικά θα ορίσουμε το μηγαδικό επίπεδο. Το μηγαδικό επίπεδο αποτελείται από δύο κάθετα τεμνόμενους άξονες, όπως ακριβώς και το καρτεσιανό σύστημα συντεταγμένων, και ο οριζόντιος άξονας ονομάζεται άξονας των πραγματικών αριθμών, ενώ ο κατακόρυφος άξονας των φανταστικών αριθμών. Και έτσι ορίζεται το μηγαδικό επίπεδο. Έστω τώρα ότι έχουμε τον μηγαδικό αριθμό z ίσο με -2 συν 3j. Τότε αυτός παριστάνεται στο μηγαδικό επίπεδο ως σημείο. Το σημείο αυτό ονομάζεται εικόνα του μηγαδικού αριθμού. Αν ενώσουμε τώρα την αρχή των αξώνων με την εικόνα του μηγαδικού αριθμού με ένα διάνυσμα, τότε έχουμε το διάνυσμα θέσεως ή διανυσματική ακτίνα της εικόνας του z. Τώρα, αν θέλουμε να υπολογίσουμε το μήκος της διανυσματικής ακτίνας της εικόνας του z, μπορούμε, από ό,τι φαίνεται και στο σχήμα, να εφαρμόσουμε Πυθαγόριο θεώρημα και να υπολογίσουμε πόσο είναι το μήκος της διανυσματικής ακτίνας. Από τα παραπάνω ορίζουμε ως μέτρο του μηγαδικού αριθμού z ίσο με α συν β ι, όπου α και β πραγματική, την απόσταση της αρχής των αξώνων από την εικόνα του z. Το μέτρο του z ίσο με α συν β ι συμβολίζεται με και υπολογίζεται από την παρακάτω σχέση. Με τη βοήθεια της έννοιας του μέτρου του μηγαδικού αριθμού μπορούμε να ορίσουμε διάφορους γεωμετρικούς τόπους. Ας θυμηθούμε τον ορισμό του κύκλου. Κύκλος είναι το σύνολο των σημείων του επίπεδου, των οποίων η απόσταση από ένα σταθερό σημείο είναι σταθερή. Έτσι, αν το α είναι ένας θετικός αριθμός και ο z είναι ένας μηγαδικός αριθμός, τότε η σχέση μέτρο του z ίσο με α παριστάνει κύκλο με κέντρο την αρχή των αξώνων και ακτίνα το α. Θυμηθείτε ότι το μέτρο ενός μηγαδικού αριθμού μας δίνει την απόσταση της εικόνας του από την αρχή των αξώνων. Οπότε η σχέση μέτρο του z ίσον α μας λέει ότι η εικόνα του z απέχει από την αρχή των αξώνων, δηλαδή από ένα σταθερό σημείο, σταθερή απόσταση α. Τώρα, επειδή ο μηγαδικός αριθμός z ίσο με α συν β ι με α, β πραγματικούς αριθμούς δεν είναι ένας συγκεκριμένος αριθμός, αλλά αλλάζει κάθε φορά που στα α και β δίνουμε διαφορετικές τιμές, αυτό έχει ως συνέπεια να δημιουργούνται άπειροι μηγαδικοί. Και επειδή κάθε μηγαδικός παριστάνεται στο μηγαδικό επίπεδο ως ένα σημείο, έχουμε άπειρα σημεία. Όταν λοιπόν το z ικανοποιεί τη σχέση μέτρο του z ίσον α, τότε τα άπειρα αυτά σημεία δημιουργούν κύκλο, με κέντρο την αρχή των αξώνων και ακτίνα ρ ίσο με α. Τώρα ας προσπαθήσουμε να δώσουμε μια πιο γενική μορφή της εξίσωσης του κύκλου. Έστω οι μηγαδικοί αριθμοί z ίσο με α συν β ι και w ίσο με γ συν δ ι, όπου α, β, γ, δ πραγματικοί, των οποίων οι εικόνες φαίνονται στο παρακάτω σχήμα. Τώρα, αν εφαρμόσουμε τον τύπο έβρεσης απόστασης μεταξύ δύο σημείων, έχουμε ότι το μέτρο της διαφοράς z-w ισούται με τετραγωνική ρίζα του γ-α στο τετράγωνο συν δ-β στο τετράγωνο. Συμπεραίνουμε λοιπόν ότι το μέτρο της διαφοράς δύο μηγαδικών αριθμών μας δίνει την απόσταση των εικόνων τους.
Έστω οι μηγαδικοί αριθμοί z ίσο με χ συν ψ ι, όπου χ, ψ πραγματικοί αριθμοί και z0 ίσο με 3 συν 2 ι. Τότε, σύμφωνα με τα παραπάνω, το μέτρο της διαφοράς τους μας δίνει την απόσταση της εικόνας του z από την εικόνα του z0. Επειδή η εικόνα του z0 είναι ένα σταθερό σημείο, ενώ η εικόνα του z μεταβάλλεται, κάθε φορά που αλλάζουν οι τιμές των χ και ψ ανήκουν στο σύνολο των πραγματικών, η σχέση μέτρο του z-z0 ίσο με 3 εκφράζει όλους τους μηγαδικούς των οποίων οι εικόνες απέχουν από το σημείο k3,2 3 μονάδες μήκους, άρα εκφράζει το σύνολο των σημείων του μηγαδικού επίπεδου τα οποία απέχουν από το σταθερό σημείο k3,2 σταθερή απόσταση 3 μονάδες μήκους. Συμπέρασμα. Η σχέση μέτρο του z-z0 ίσο με α θετικό αριθμό εκφράζει κύκλο με κέντρο την εικόνα του z0 και ακτίνα ρ ίσο με α. Μεσοκάθετος. Μεσοκάθετος ενός ευθυγράμμου τμήματος αβ είναι το σύνολο των σημείων του επίπεδου τα οποία εισαπέχουν από τα άκρα του ευθυγράμμου τμήματος αβ. Είδαμε πιο πριν ότι το μέτρο της διαφοράς δύο μηγαδικών αριθμών μας δίνει την απόσταση των εικόνων τους. Έστω οι μηγαδικοί αριθμοί z1 ίσο με α συν β ι και z2 ίσο με γ συν δ ι, όπου α, β, γ, δ πραγματικοί αριθμοί. Αν παραστήσουμε τους μηγαδικούς αυτούς αριθμούς το μηγαδικό επίπεδο, τότε έχουμε τις εικόνες τους το σημείο α και β. Φέρουμε τη μεσοκάθετο στο ευθύγραμμο τμήμα αβ και έστω ένα σημείο μ με συντεταγμένες χ, ψ, το οποίο είναι η εικόνα του μηγαδικού αριθμού z. Το σημείο αυτό το επιλέγουμε να είναι πάνω στη μεσοκάθετο του ευθυγράμμου τμήματος αβ. Τότε παρατηρήστε ότι η απόσταση των σημείων α μ δίνεται από το μέτρο της διαφοράς z-z1, ενώ η απόσταση του σημείου μ από το σημείο β δίνεται από το μέτρο της διαφοράς z-z2. Επειδή το σημείο μ βρίσκεται επάνω στη μεσοκάθετο του ευθυγράμμου τμήματος αβ, οι δύο αυτές αποστάσεις είναι ίσες μεταξύ τους. Έτσι, η σχέση μέτρο του z-z1 ίσο με μέτρο του z-z2 παριστάνει το σύνολο των σημείων του μηγαδικού επίπεδου, τα οποία αποτελούν τη μεσοκάθετο του ευθυγράμμου τμήματος αβ, όπου α, β οι εικόνες των z1 και z2 αντίστοιχα.